Φίλες και φίλοι, γεια σας. Και σήμερα μαζί σας πλησιάζουν και οι γιορτές. Θα τα πούμε βεβαίως και με εορταστικές εκπομπές που θα έχουμε. Κοιτάξτε, την αισιοδοξία μας μην τη χάνουμε. Ό,τι και να συμβαίνει. Είναι το μόνο που μπορεί να μας κρατάει ζωντανούς και να μας κρατάει σε μια καλή ψυχολογική κατάσταση. Διότι ενώ βλέπουμε ότι χάνουμε κάθε μέρα που περνάει, κάτι χάνουμε κάθε μέρα που περνάει, το θέμα είναι να μην χάσουμε όμως και την καλή μας διάθεση. Και την υγεία μας μετά. Έτσι, γιατί αυτά είναι μαζί αλληλένδετα η διάθεση με την υγεία. Οπότε προσέξτε. Καλημερίζω τη Σοφία την Έτα, τη συνεργάτηδά μου, τον Ευγένιο τον Γκράουρ. Έχω επιλέξει ένα ωραίο θεματάκι να συζητήσουμε σήμερα. Ριζική αντιμετώπιση των αιμορροπαθειών. Οι αιμορροίδες ξέρετε βασανίζονται πολύ κόσμο. Ανεξαρτήτως φύλου και ηλικίας μπορεί να εμφανιστούν επώδυνες καταστάσεις, ταλαιπωρούν πολλούς. Αλλά το κυριότερο ήταν όταν τις αντιμετωπίζανε παλιά, το χειρουργείο το φοβόντουσαν όλοι. Γιατί μετά το χειρουργείο ήταν μεγάλα τα προβλήματα. Ο ύπνος ήταν περίεργος, δεν μπορούσαμε να κοιμηθούμε και έτσι κι αλλιώς. Σήμερα η τεχνολογία και εδώ έχει βάλει το χέρι της η επιστήμη. Έχουμε φτάσει σε αντιμετωπίζεται με πολύ καλά ικανοποιητικά αποτελέσματα. Ο πόνος είναι μηδαμινός έως ανύπαρκτος. Αλλά όλα θα το συζητήσουμε το θέμα αυτό με το σημερινό προσκεκλημένο μου, τον κύριο Τάσο Ξιάρχο, γενικό χειρουργό, τον οποίο και καλημερίζω. Καλημέρα σας. Λοιπόν, επιλέξαμε ένα θέμα που απασχολεί πολύ κόσμο. Ακριβώς. Είναι έτσι, δεν είναι? Έτσι ακριβώς. Έτσι. Ανεξαρτήτως φύλου. Έτσι. Αλλά η ηλικία δεν ξέρω όσο μεγαλώνουμε ή μπορεί να είναι και σε μικρότερες ηλικίες. Τελικά βλέπουμε ότι επειδή έχει επικρατήσει και στην Ελλάδα ο διαιτικός τρόπος ζωής, δηλαδή τρώμε ακανόνιστα, τρώμε λιπαρές τροφές, καθόμαστε πολύ. Ναι. Έτσι έχει επεκταθεί λοιπόν η αιμορροειδοπάθεια. Και εκεί που ήταν μία νόσος κάποιων ασθενών που ήταν ίσως πάνω από 40 ή 50, τώρα βλέπουμε και 20 χρόνων παιδιά και 22 έχουν πρόβλημα. Οφείλεται δηλαδή, επειδή είπατε για τη διατροφή, δυσκολιότητα βάζουμε μέσα? Ναι, θα έλεγα ότι η δυσκολιότητα είναι ένας πολύ καθοριστικός παράγοντας, όπως επίσης είναι και καθιστική ζωή ή διατροφή, αλλά δεν πρέπει με τίποτα να ξεχάσουμε την κληρονομικότητα. Θεωρούμε παίζει ρόλο η Βέβαια. Υπάρχει πολύ μεγάλο ποσοστό κληρονομικής επιβάρυνσης για το αν θα κάνουμε αιμορροειδοπάθεια ή όχι. Μάλιστα. Ανεξάρτητα δηλαδή από τον τρόπο ζωής. Ακριβώς. Το στρες παίζει ρόλο. Το στρες θα ενοχοποιήσει για όλα. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι παίζει, αλλά στρες δημιουργούν οι αιμορροίδες. Είναι τόσο βασανιστικό το συναίσθημα κάτω εκεί στην περιοχή. Είναι βασανιστικό. Βλέπω δηλαδή ασθενείς που τους έχουμε χειρουργήσει για χολή, για κύλη, για οτιδήποτε άλλο, να είναι μια χαρά. Αλλά όταν έρχονται με πρόβλημα στην προκτική περιοχή, είτε είναι αιμορροίδες, είτε είναι ραγάδα, είτε οτιδήποτε κάτι, είναι διαλυμένοι. Τους φοβίζει περισσότερο. Μήπως αποτύχει η επέμβαση? Ή τους ταλαιπωρεί περισσότερο? Εγώ νομίζω ότι χαλάει την ποιότητα ζωής, την καθημερινότητα του άλλου. Δηλαδή μπορεί να μην είναι απειλητικό για τη ζωή νομίζω, αλλά τόσο πολύ τον άλλον τον εξουθενώνει ψυχολογικά που δεν αντέχει. Αυτό είναι, δεν αντέχει. Δεν αντέχει. Η συμπτωματολογία ποια είναι κάποιου που έχει αιμορροίδες? Η κυριότερη συμπτωματολογία θα μπορούσαμε να πούμε πέρα από τον πόνο, την ενόχληση, όλη αυτή την ταλαιπωρία που αισθάνεται στην περιοχή, το κάψος ενδεχομένως, πολλές φορές είναι η αιμορραγία. Βλέπουμε να υπάρχει αίμα από την περιοχή. Αυτό μπορεί να φοβίζει. Προσοχή, φίλοι, στην αιμορραγία, διότι μπορεί να μην. Πάντα όλη την αιμορραγία την αποδίδουμε σε αιμορροίδες. Μπορεί και να μην είναι αιμορροίδες. Ακριβώς. Γι' αυτό πρέπει να διερευνάτε. Υπάρχει διαφορά νομίζω στο χρώμα του αίματος? Είναι πιο ροζ. Θα έλεγα, ναι, είναι πιο ροζ, αλλά θα έλεγα ότι καλύτερα να μην το πούμε έτσι. Όταν έχουμε αιμορραγία, βέβαια θα πάμε στον γιατρό, αλλά το 95% είναι καλό, είναι αιμορροίδες. Ναι. Πράγματι. Η αιμορροειδοπάθεια οφείλεται μόνο στη διατροφή? Όχι βέβαια. Όχι, αλλά η αιμορροειδοπάθεια είναι η διατροφή είναι ένας παράγοντας που επιδεινώνει την νόσο. Την επιδεινώνει. Η κληρονομικότητα, η δυσκολιότητα, η αύξηση ενδοκυλιακής πιέσεως. Γι' αυτό βλέπουμε σε γυναίκες που είναι έγκυες. Έχουμε πολλά ποσοστά αιμορροειδικής νόσους, αυτούς που σηκώνουν πολλά βάρη. Έτσι. Λοιπόν, πείτε μας τώρα λειτουργικά οι αιμορροίδες που βρίσκονται και τι κάνουν ακριβώς. Οι αιμορροίδες είναι κάτω χαμηλά στον προκτό. Είναι ουσιαστικά εγκυακά μαξιλάρια, τα οποία φουσκώνουν αίμα κατά την γένωση, άρα προστατεύουν το βλενογόνο από ραγάδα ή από πληγές ή οτιδήποτε κατά τη διέλευση των κοπράνων. Και επίσης, βέβαια, είναι πάρα πολύ σημαντικοί μηχανισμοί της εγκράτειας του σφικτήρα, του σφικτηριακού μηχανισμού. Γι' αυτό και όταν θέλουμε να θεραπεύσουμε τις αιμορροίδες, δεν θέλουμε να τις κόψουμε όπως παλιά, που βάζαμε τον ιστέρι και τις αφαιρούσαμε. Κατευθείαν γιατί. Τώρα τι κάνουμε? Τι έχει αλλάξει. Μπράβο. Παραμένει κάτι τώρα, αφήνεται κάτι. Έχει απλοποιηθεί πολύ, γι' αυτό πρέπει να μάθει ο κόσμος. Σωστά. Να μην το φοβάται. Δεν είναι και αυτό που ήταν κάποτε, οπότε δεν πρέπει να φοβάται να το αντιμετωπίσει και να πάει στον γιατρό. Άρα λειτουργικά έχουν ένα σημαντικό ρόλο
Στην προκτική περιοχή. Βεβαίως. Έτσι, λειτουργικά. Πάρα πολύ σημαντικό ρόλο. Δακτυλοσκοπικά από τον ίδιο τον ασθενή εντοπίζονται. Εντοπίζονται γιατί τις περισσότερες φορές βγαίνουν έξω και αναγκάζεται να τις βάλει με το δάχτυλο μέσα. Ανατάσσονται. Αλλά φτάνουν σε ένα βαθμό όταν είναι τετάρτου που πια δεν μπορούν να μπουν μέσα και είναι μόνιμα έξω και είναι πάρα πολύ βασανιστικό. Πάνε πολλοί και αγοράζουν κάτι κρεμούλες, κάτι ιστορίες κτλ. Βοηθάνε σε τίποτα? Αυτό θα έλεγα ότι είναι μεγάλο λάθος, γιατί οι περισσότερες κρέμες περιέχουν κορτιζόνη με αποτέλεσμα να τους ανακουφίζει εκείνη τη στιγμή ή για 4-5 μέρες, αλλά νεκρώνει το βλενογόνο η κορτιζόνη και έτσι σε βάθος χρόνου κάνει και κακό. Κάνει ζημιά. Μακριά από αληθές. Μάλιστα. Αν παραμελημένες αιμορροίδες μπορούν να οδηγήσουν σε περίσφυξη και να έχουμε γενικότερα προβλήματα. Κάνουν οξύ αιμορροιδική θρόμβωση. Αυτό είναι αλήθεια. Ναι. Είναι φοβερό το συναίσθημα. Πονάνε πάρα πολύ, δεν μπορεί να σταθεί. Ψάχνει γρήγορα να ανακουφιστεί ο ασθενής. Ψάχνει γιατρό οπωσδήποτε, έστω να ανοίξει τον αιμορροιδικό ζω, κάπως να τον ανακουφίσει. Μάλιστα. Άρα, όσο πιο εγκαίρως αντιμετωπιστεί το πρόβλημα, τόσο λιγότερες επιπλοκές θα υπάρχουν. Είναι σημαντικό δηλαδή να πάει στον ειδικό γιατρό πολύ γρήγορα. Θέλει πρόληψη, πραγματικά. Να πάμε λίγο τώρα στις ακριβώς να πούμε και πώς αντιμετωπίζονται. Ναι. Η αντιμετώπιση θα λέγαμε σε αρχικά στάδια καλό είναι να αλλάξει ολόκληρος ο τρόπος, θα έλεγα, διατροφής και δίαιτας και τρόπου ζωής. Που σημαίνει περισσότερη άσκηση, περισσότερο νερό και πολλές φυτικές ίνες. Πολλά δημητριακά. Αυτό βοηθάει. Βοηθάει γιατί ουσιαστικά καταπολεμεί τη δυσκολιότητα που είναι ένας κύριος παράγοντας της νόσου. Τώρα, από εκεί και πέρα, όταν φτάσουμε σε κάτι το οποίο δεν μπορεί να θεραπευτεί με τέτοιου είδους μέσα, πρέπει αναγκαστικά να κάνουμε κάτι επεμβατικό. Μάλιστα. Και μέχρι σήμερα τι ισχύει? Έτσι. Μέχρι σήμερα, δηλαδή μέχρι και τα τελευταία, θα έλεγα 10 χρόνια, 15 στην Αμερική, στην Ελλάδα ίσως τα τελευταία 10, το μόνο που είχαμε να κάνουμε ήταν συνήθως να πάμε να κόψουμε τις αιμορροίδες. Και έτσι λοιπόν και στερούσαμε τον οργανισμό από κάτι που ήταν πολύ χρήσιμο, αλλά και η πόνη ήταν φρικτή. Επίσης τα ποσοστά επανεμφάνισης, υποτροπής που λέμε, ήταν σημαντικά μετά το κόψιμο. Γιατί δεν ήταν ουσιαστικά μια στη βάση της θεραπεία. Τώρα, με νέες μεθόδους, οι οποίες πάνε στη ρίζα του προβλήματος, δηλαδή μπαίνουμε μέσα στον προκτό με ένα ειδικό προκτοσκόπιο 4 με 5 εκατοστά. Θα το δείξουμε σε λίγο όλη τη διαδικασία. Ωραία. Στη ρίζα δηλαδή του προβλήματος, ανιχνεύουμε με ντόπλερ τα αγκία που δημιουργούν αιμορροιδική νόσο και συγχρόνως ανεβάζουμε, αφού έχουμε βρει τα αγκία, ανεβάζουμε και τους ιστούς πάνω που κρέμονται, δηλαδή κάνουμε ένα lifting του βλενογόνου, με αποτέλεσμα επειδή η δουλειά αυτή γίνεται. Δηλαδή όλη αυτή η επέμβαση γίνεται σε ένα σημείο του εντέρου που δεν υπάρχουν ίνες του πόνου, γι' αυτό ευτυχώς είναι και ανέμακτη. Αυτό είναι δηλαδή, συγγνώμη, είναι ανώδυνη, πέρα από ανέμακτη. Άρα λοιπόν το μεγάλο πλεονέκτημα της μεθόδου είναι ότι είναι ανώδυνη και λύνει το πρόβλημα στη ρίζα του. Μάλιστα. Δηλαδή, δεν υπάρχει η επέμβαση αυτή γίνεται μολική αναισθησία. Στην Αμερική ξεκίνησε να γίνεται σε επίπεδο γιατρίου, χωρίς ούτε καν αναισθησία. Τώρα όμως θέλουμε να δώσουμε μια ελαφρά μέθη, όπως όταν κάνουμε την γαστροσκόπηση, την κολονοσκόπηση, ούτως ώστε. Μια ημέρα χειρουργία. Μια ημέρα. Το ίδιο απόγευμα θα βγουν. Δεν χρειάζεται νοσηλεία το βράδυ. Είναι πολύ σημαντικό αυτό το κόστος. Και το κυριότερο που με ρωτάνε τώρα είναι το εξής. Μεταγχειρητικός πόνος υπάρχει όπως υπήρχε στην κλασική? Αυτό είναι το μεγάλο πλεονέκτημα. Δεν υπάρχει πόνο. Αυτό ενδιαφέρει και πολύ τον κόσμο. Αυτό είναι το κυρίω. Όσοι αποφεύγουν να πάνε να κάνουν επέμβαση, για αυτό το λόγο βγαίνουν. Ακριβώς. Σου λέω θα μπορώ να καθίσω. Ερώτηση κοινού. Στην παλαιά μέθοδο υπήρχε υποτροπίαση. Υποτροπή. Υπήρχε υποτροπή, ναι. Υπήρχε σε μεγάλο ποσοστό. Δηλαδή ένα 15% σίγουρα έκανε πρόβλημα στο μέλλον. Ενώ θερούνταν, δηλαδή επανεμφανιζόντουσαν. Ναι, γιατί δεν είχαμε αντιμετωπίσει το πρόβλημα στη ρίζα του. Ουσιαστικά βέβαια αυτό ξαναγινόταν από πάνω. Γιατί υπήρχε κακή αγκιακή δουλειά, αιτιολογία, υπήρχε πρόπτωση, οπότε ξαναγινόταν. Οπότε ξαναγίνεται. Τώρα δεν έχουμε ούτε υποτροπή με τη μεθόδο. Ελάχιστα τα ποσοστά. Ελάχιστα που μας ενδιαφέρει. Μάλιστα. Ο κόσμος δεν γνωρίζει άμεσα. Άμεσα, δηλαδή επιστρέφει στην εργασία του και τις δραστηριότητες την άλλη μέρα. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Κύριε Ξιάρκο, όμως, επειδή ο κόσμος δεν το ξέρει, γιατί ο ασθενής ποτέ δεν ξέρει τι εφαρμόζουν οι γιατροί. Σωστά. Αυτό μπορεί τώρα να το πει, ας πούμε, να έρθει και να πει δια της μεθόδου αυτής θέλω να χειρουργηθώ. Ναι. Υπάρχουν κάποιοι παράγοντες επιλογής, ας πούμε, που λέμε ότι κρίνουμε αν θα κάνετε με ή όχι. Η κάθε μέθοδος είναι εξατομικευμένη στον ασθενή.
Άρα λοιπόν πρέπει να τον δούμε, να δούμε ακριβώς το πρόβλημά του, να συζητήσουμε μαζί του και να δούμε αν θα είναι αυτή ή θα είναι αυτή και κάτι ακόμα. Μπορεί να χρειάζεται και κάτι συμπληρωματικό να γίνει. Μπορεί να βάλουμε λίγο λέιζερ. Μπορεί να αφαιρέσουμε κάτι άλλο ή να καθαρίσουμε. Συνήθως μπορούμε να την έχουμε σαν μέθοδο εκλογής βασική, αλλά πολλές φορές μπορεί να μην φτάνει μόνο αυτό και να θέλει κάτι άλλο. Αν δεν δείχνεται κάπου. Όχι, αν δεν δείξει δεν έχουμε. Θα λέγαμε σε κάποιες σπάνιες περιπτώσεις, αλλά ούτε καν. Θα ήθελα τώρα να δούμε κάποιο φωτογραφικό λίγο που έχουμε συλλέξει. Συλλέξει μας το έχετε δώσει εσείς, μάλλον για να το παρακολουθήσουμε κι εμείς. Γιατί και εμείς θα μορφωθούμε γύρω από αυτό και δεν το ξέρουμε τι ακριβώς είναι. Εδώ ακριβώς πώς μπαίνει το βιντεάκι, πώς μπαίνει το προφτοσκόπιο, στην άκρη του οποίου αυτή η μαύρη κουκκίδα έχει ντόπλερ, έχει πέριχο, που θα πάει και θα ανιχνεύσει ακριβώς τα αγκία που δημιουργούν την νόσο. Μάλιστα. Αυτό λοιπόν είναι ένα αγκείο που δημιουργεί αιμορροειδοπάθεια, συνήθως είναι 6. Ναι. Βάζουμε εκεί αυτό το κόμπο, δηλαδή βάζουμε ένα ραματάκι απορροφήσιμο που το δένουμε σε κόμπο και έτσι τι κάνουμε, καταργούμε την αιματική ροή, την παθολογική, προς αιμορροίδες που είναι τα μόβα αριστερά. Μάλιστα. Από τη στιγμή λοιπόν που θα πάψουν να τροφοδοτούνται με παθολογικό αίμα, γίνονται φυσιολογικές, ξεφουσκώνουν, μπαίνουν μέσα στο βλενογόνο. Αυτό είναι το πρώτο βήμα. Και είναι το οριστικά. Στη συνέχεια, όπως βλέπετε, κάνουμε αυτό το lifting, δηλαδή κατεβάζουμε τη ραφή μας προς τα κάτω και θα παρατηρήσετε ότι όταν δέσουμε τον κόμπο, κοιτώντας τα μοβ, θα δείτε πως όλες οι αιμορροίδες που ήταν έξω μπαίνουν μέσα στο προκτικό κανάλι, εκεί που πρέπει να είναι, και έτσι λύνουμε και το θέμα της πρόπτωσης. Τώρα θα δείτε, κοιτάξτε δεξιά, δένοντας τον κόμπο, πως ευθιάζεται το προκτικό κανάλι και πως μπαίνουν μέσα όλοι στην άτομο. Αυτό είναι. Αυτό γίνεται σε περίπου 6 με 7 θέσεις κυκλικά. Και εδώ είναι το τσεκ που κάνουμε μετά. Αυτά τα ράματα μετά από 2-3 μήνες απορροφούνται, έτσι δεν μένει κάτι μες στον οργανισμό, αλλά έχουν αντικατασταθεί από ενώδη συνδετικό ιστό και το αποτέλεσμα είναι πλέον μόνιμο. Η επέμβαση αυτή φεύγει με κάποιες οδηγίες από εσάς, δεν μπορεί να πάει τουαλέτα ο ασθενής μετά. Ναι, άνετα. Τρώει κανονικά τα πάντα, δεν υπάρχει πρόβλημα. Κανένα πρόβλημα. Γιατί όπως είδατε δεν κόβουμε κάτι, δεν υπάρχει τραύμα. Δεν υπάρχει τραύμα. Έτσι. Γι' αυτό και δεν υπάρχει και πόνος και δεν είναι σημαντικό. Δηλαδή ούτε και απλά παυσίπονα. Ούτε και απλά παυσίπονα, ακριβώς. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αφού καταφέρατε και νικήσατε τον πόνο, ας πούμε. Είναι πολύ σημαντικό. Γιατί θεραπεύουμε την νόσο. Έχετε κάνει πολλές επεμβάσεις στην Ελλάδα? Ναι, έχουμε κάνει πάνω από 1000, οι οποίες πάνω από 1000 τους τελευταίους 2 χρόνια, τις οποίες έχουμε δημοσιεύσει και σε ένα συνέδριο τώρα που κάναμε πρόσφατα στην Ελλάδα τέλος του μήνα, του προηγούμενου, και θα κάνουμε τις δημοσιεύσεις μας μαζί και με άλλους συναδέλφους από την Ευρώπη στο ευρωπαϊκό που έχουμε στο Παρίσι το Γενάρη. Είναι κάτι καινούριο δηλαδή σχετικά. Στην Ελλάδα θα έλεγα ότι τόσο μεγάλη σειρά είναι πραγματικά καινούριο. Σαν μέθοδος δηλαδή, είναι σχετικά καινούριο. Ναι. Στην Ελλάδα. Είναι πολύ σημαντικό να μάθει. Λοιπόν, οι νέοι γιατροί, νέοι εντάξει εννοώ και σε ηλικία και αυτό δεν έχει σημασία, με τις νέες τεχνικές που έχουν τείνουν να καταργήσουν όλους τους παλιότερους. Τους κλασικούς. Δηλαδή τώρα αμφιβάλλω να ακολουθείτε κλασική. Θα ακολουθείτε σε πολλά νοσοκομεία, ακολουθείτε κρατικά. Ακολουθείτε σε πολλά κρατικά. Κλασική. Ακριβώς. Λόγω και των. Μετά είχαμε και το λέιζερ που ήρθε, αλλά το οποίο το υπερτιμήσαμε λιγάκι, δεν είναι και τόσο. Σωστά. Τώρα αυτή η μέθοδος φαίνεται πολύ καλύτερη. Προηγείται στην Αμερική η μέθοδος αυτή 15 χρόνια ή 20, έτσι. Εμείς πάντα παίρνουμε μετά από. Σωστά. Εμπεδώνουμε. Λοιπόν, οι ασθενείς αυτοί που έχετε χειρουργήσει εσείς, μέσα στο διάστημα της διετίας είναι? Όχι, είναι από το 2006 και τι εξέλιξη έχουνε? Η εξέλιξη για το συγκεκριμένο θέμα. Η εξέλιξη είναι πάρα πολύ καλή και τα ποσοστά υποτροπής είναι κάτω από 4%. Τίποτα. Αμεληταίο. Ναι, πράγματι. Μάλιστα. Μα φαντάζομαι και ψυχολογικά το ότι ο άλλος ζει κανονικά τη ζωή του αμέσως μετά. Είναι πιο σημαντικό. Είναι από το να κάθεται στο κρεβάτι, στο νοσοκομείο, να υποφέρει. Μάλιστα. Εσείς διερευνάτε, φαντάζομαι ότι είναι και ένα check-up κάνετε στην περιοχή του, στο ορθό, ας πούμε. Κάνετε έλεγχο, φαντάζομαι. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Ακριβώς. Γιατί αυτά τα 10 με 15 εκατοστά που εμείς βλέπουμε, δεν πάμε μόνο δογματικά να κάνουμε την αιμορροίδα και αλλά ελέγχετε και όλη την περιοχή. Αν υπάρχει ραγάδα, τη φτιάχνουμε. Αν βρεθεί κάποιος πολύποδας, αφαιρείται για βιοψία. Δηλαδή είναι ολοκληρωτική η αντιμετώπιση. Μάλιστα. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Γίνεται για κάποια κολονοσκόπηση, δηλαδή σε αυτούς τους ασθενείς, γενικά για προληπτικούς λόγους, άμα είναι από κάποια ηλικία και μετά ειδικά? Ναι, σε ασθενείς πάνω από 40-45 θέλουμε κολονοσκόπηση και πάντα αν υπάρχει ένα ιστορικό επιβαρημένο στην οικογένεια. Αυτός αυτή τη στιγμή που θα σας έρθει ο ασθενής, θα σας έρθει να σας πει ότι έχω αιμορραγία και νομίζω ότι έχω γιατί ενοχλούμε κτλ. Θα γίνει η κολονοσκόπηση σε αυτόν? Ναι, αν υπάρχουν οι παράγοντες. Έστω και αν υπάρχουν αιμορροίδες. Αν υπάρχουν αιμορροίδες και είναι κάτω από 40-45 δεν χρειάζεται. Δεν χρειάζεται. Έτσι. Μάλιστα. Και δεν έχει ιστορικό. Είναι πιο συχνό σε άντρες ή σε γυναίκες? Θα έλεγα ότι είναι πιο συχνό στους άντρες. Στους άντρες, Για ποιο λόγο το έχουν διευκρινίσει? Όχι, δεν το ξέρουμε αυτό.
Δεν προσέχουν τη διατροφή τους τόσο πολύ. Ενδεχομένως. Το που μας ρωτά μια τηλεθεάτρια είναι πόσο διαρκεί αυτή η μέθοδος και πόση ώρα κάνει. Ναι. Και επίσης μετά από την κανονική, την παλαιά μέθοδο μπορεί να ξανακάνει να κάνει με την αν υποτροπιάσει να μπει σε μέθοδο. Γιατί έχει υποτροπιάσει. Πολύ σωστή ερώτηση. Ναι. Η μέθοδος διαρκεί περίπου 20 με 25 λεπτά. Ο ασθενής αργότερα ανεβαίνει στο θάλαμό του και το βράδυ πάει σπίτι του. Αν έχει υποστεί άλλη μέθοδο, την παλιά που λέμε, την κλασική με το κόψιμο, μπορεί να γίνει η μέθοδος με τους υπέρηχους. Ναι. Το έχουμε κάνει πολλές φορές. Μάλιστα. Και από υποτροπή, αν γυρίσετε από την παλαιά μέθοδο, μπορεί αυτό είναι σημαντικό και δεν φαντάζομαι να γίνει και δεύτερη και τρίτη υποτροπή μετά. Καμιά φορά. Καμιά φορά γίνεται. Εξαρτάται από τον οργανισμό. Ναι. Είναι καθαρά θέμα οργανισμού. Μάλιστα. Σε παιδιά έχετε παρατηρήσει, μπορεί να παρατηρηθεί το πρόβλημα? Σε παιδιά όχι. Κάτω από 20 χρόνων δεν έχω παιδί. Δεν έχετε τίποτα. Δεν έχω παιδί. Άρα είναι καθαρά με την ναι, είναι και μια νόσο φθοράς. Έχει μια χαλάρωση ο βλενογόνος. Οπότε δεν είναι τόσο... Ναι. Πάντως η διατροφή, αυτό που πρέπει να επισημάνουμε είναι ότι η διατροφή παίζει σημαντικό ρόλο. Και να διορθωθεί η διατροφή μετά, δεν διορθώνονται οι αιμορροίδες. Ό,τι κακό είναι να γίνει, έχει γίνει, έτσι. Ακριβώς. Δεν είναι αυτό που ανατάσσεται από μόνη της μετά η παχυσαρκία παίζει επιβαρυντικό ρόλο. Έχει πολύ επιβαρυντικό λόγο. Για το βάρος της κοιλιάς, δεν είναι μόνο η εγκυμοσύνη. Ακριβώς. Στους παχυσάρκους βλέπουμε πάρα πολύ. Γιατί και καθιστική ζωή, έτσι. Και καθιστική ζωή. Μάλιστα. Άρα περπάτημα που το λέμε πάντα για όλους, το περπάτημα πρέπει να κάνει καλό. Ακριβώς. Έτσι. Και η κίνηση παίζει μεγάλο ρόλο. Αλλά εν πάση περιπτώσει, τώρα για 25 λεπτά πόσο έχει απλοποιηθεί, βρε παιδί μου, αυτή η ιστορία? Πόσο έχει απλοποιηθεί? Εμείς που κάνουμε ρεπορτάζ τώρα 25 χρόνια ιατρικό, ξέρουμε όλες τις μεθόδους τις ξέρουμε από το Α. Και θυμάμαι πόσο υποφέρανε που έβλεπα μια φορά στα νοσοκομεία τα κρατικά, πόσο υποφέρανε άνθρωποι από την αιμορροειδοπάθεια και από την επέμβαση μετά. Βέβαια. Κοιμόντουσαν βρούμητα για πόσες μέρες στο κρεβάτι. Δεν μπορούσαν ούτε να κρύψουν. Αποκλείεται ανάσκελα, ας πούμε. Δεν υπήρχε περίπτωση. Γι' αυτό και δεν πηγαίνανε να την κάνουν. Και επιπλοκές και αιμορραγίες και στενώσεις. Ναι. Και κάτι άλλο που πρέπει να επισημάνουμε, ότι όταν υπάρχει αυτό το πρόβλημα, είναι επιτακτική η ανάγκη να γίνεται η επέμβαση, έτσι. Ναι. Όταν υπάρχει αιμορροειδοπάθεια. Διότι μπορεί να σας δημιουργηθεί κανένα επακόλουθο άσχημο. Σωστό. Κάτι ακόμη που μας ρωτούν είναι ότι μετά την επέμβαση, την καινούργια αυτή που συζητάμε, αν μπορεί κάποιος να... Ποιες είναι οι οδηγίες που παίρνει από τον γιατρό του ασθενής και αν μπορεί να φάει κανονικά, έτσι ώστε για να μην είναι ενεργητική. Αυτό που είπατε προηγουμένως ότι είναι απλά, δεν είναι? Ναι. Ουσιαστικά δεν δίνουμε κάτι το ιδιαίτερο, γιατί ουσιαστικά δεν υπάρχει πόνος, δεν υπάρχει κάποια ενόχληση για να πρέπει να την καταπολεμήσουμε. Αυτό που λέμε, δίνουμε μία απλή αγωγή όσον αφορά διατροφικές οδηγίες, τις οποίες για 2-3 μέρες να φάει κάτι ελαφρύ ο ασθενής, όχι κάτι άλλο. Για τις πρώτες μέρες η αφόδευση είναι εύκολη ή υπάρχει πρόβλημα? Επειδή ακριβώς δεν υπάρχει τραύμα, όπως είδαμε, και δεν υπάρχει κάτι να κόψουμε, να αφαιρέσουμε, δεν έχει πρόβλημα, δεν πονάει και έτσι η αφόδευση έρχεται πάρα πολύ ομαλά, χωρίς κανένα σύμπτωμα. Μάλιστα. Έχουμε 5 λεπτά ακόμα να μας πείτε μερικά πράγματα ακόμα για την γενική χειρουργική. Να πούμε λίγο ότι οι εξελίξεις είναι και για άλλες παθήσεις. Κάτι που θα μπορούμε να πούμε και σε άλλες εκπομπές. Ότι βλέπουμε πάρα πολύ εντυπωσιακές εξελίξεις. Ότι γενικώς έχουν οι επεμβάσεις αλλάξει τελείως το προφίλ τους. Πραγματικά, έτσι είναι. Ουσιαστικά όλες οι εξελίξεις που γίνανε... Είστε γενικός χειρουργός και ασχολείστε με πολλά άλλα πράγματα. Όλες οι εξελίξεις που γίνανε, είτε έχει να κάνει με διαστημική τεχνολογία, είτε με τις ανακαλύψεις, όλες ήρθαν μες στο χειρουργείο. Δηλαδή η λαπαροσκοπική χειρουργική που πλέον με 3 τομούλες μικρές κάνουμε όλα τα χειρουργία της κοιλιάς και ο ασθενής την επόμενη μέρα είναι μια χαρά. Άλλου είδους επεμβάσεις που έχουν να κάνουν με το λέιζερ. Τώρα έχουμε τις ραδιοσυχνότητες, τα ραδιοκύματα, που είναι ακόμα πιο εξελιγμένες μορφές θεραπείας. Έχει κάνει άλματα η τεχνολογία, ας πούμε, και από τώρα 30 χρόνια πριν έχουν γίνει σημαντικά βήματα. Νύχτα με την ημέρα. Είναι πολύ τυχεροί αυτοί οι ασθενείς του 2012. Ναι, είναι πολύ τυχεροί. Σε συγκριτικά με τους ασθενείς του 1980. Βεβαίως. Και για το συνδυάσουμε και με την οικονομική κρίση, το ότι πρώτον ο ασθενής δεν χάνει μέρες από τη δουλειά του. Κάτι που είναι πολύ ζωτική σημασία για τις μέρες μας. Ναι, ότι δεν λείπει, δεν χρειάζεται να λείψει μια εβδομάδα ή και ένα μήνα που χρειαζόταν κάποτε. Δεν είναι. Και το ότι δεν χρειάζεται και νοσηλεία.
Ναι, όλα αυτά δεν έχουν μειώσει πάρα πολύ το κόστος. Με την κλασική μέθοδο που είχαμε τη χειρουργική, μια εβδομάδα τουλάχιστον πρέπει να κάτσει σπίτι. Τουλάχιστον. Ναι. Τουλάχιστον. Άρα και πόσες εργατόρες είναι χαμένες. Χαμένες. Και αν μπορεί να πάει κάτι πια από τη δουλειά του. Δηλαδή, μπορεί κάποιο να μην έκανε την επέμβαση. Ναι, την άλλη μέρα φεύγει. Χωρίς πόνο, ρε, έχετε καταλάβει. Αυτό είναι χωρίς πόνο. Δηλαδή, ότι δεν υπάρχει και νοσηλεία, μειώνει το κόστος. Στη συγκεκριμένη επέμβαση αυτή είναι η ιστορία. Αυτή είναι η ιστορία. Δεν είναι απειλητική νόσος για τη ζωή, πρέπει να φτάσει σε ακραίες καταστάσεις, αλλά είναι ο πόνος που σε διαλύει. Ναι. Και αφού τον έχουμε νικήσει, τελείωσε. Τελείωσε. Είναι και πολύ σημαντικό όμως που άλλος δεν χρειάζεται να χάσει και μέρες από τη δουλειά του. Έτσι όπως γίνεται. Ο Ξιάρχο τώρα κάνετε αυτή την επέμβαση, σας γνωρίζουμε, γνωρίζει και το κοινό μας ότι την κάνετε με πετυχία. Χίλιες επεμβάσεις. Πολλές. Ναι, ναι. Μεγάλη εμπειρία. Το γνωρίζει ο κόσμος. Μεγάλη εμπειρία. Δεν το ξέρουν όλοι. Όχι. Αλλά ενημερώνονται τώρα. Εμείς, ο ρόλος μας εδώ είναι να ενημερώνουμε για ό,τι καινούριο προκύπτει, έστω και αν έχει προηγηθεί 15-20 χρόνια στο εξωτερικό. Σωστά. Στις προηγμένες χώρες. Αλλά ό,τι έρχεται εδώ πέρα είμαστε υποχρεωμένοι να το μεταφέρουμε στον κόσμο. Διότι εκείνο που μετράει είναι η ποιότητα ζωής. Ακριβώς. Τι να κάνουμε τώρα. Μάλιστα. Η ποιότητα ζωής. Και... Έχουμε κάτι άλλο να ρωτήσουμε, ναι, Σοφία. Ποια είναι η αντίδραση των ασθενών όταν μαθαίνουν για την καινούργια μέθοδο? Πετάνε. Ναι, πράγμα. Οι περισσότεροι ασθενείς έρχονται και τη ζητάνε πια. Δηλαδή έχουν ενημερωθεί με κάποιο τρόπο. Και πράγματι και εμείς είμαστε πάρα πολύ ευτυχείς που τους βλέπουμε να είναι μετά καλά, να μην πονάνε, να φεύγουν ευχαριστημένοι και. Δεν υπάρχει κάποια ιδιαίτερη προεγχειρητική διαργασία. Ένα συνήθις προεγχειρητικός έλεγχος. Κάποιες γενικές εξετάσεις αίματος, μια καρδιολογική εξέταση, αυτά. Και σε μεγάλες ηλικίες άτομα μπορεί να γίνει αρκετά. Πρόσφατα είχαμε χειρουργήσει και ανθρώπους 90 και 92 χρονών. 92, Θηρία. Δηλαδή. Μια χαρά πήγαμε. Θηρία για 92 άριδες. Μάλιστα. Εντάξει, άμα γίνεται και χωρίς ολική νάρκωση είναι πολύ σημαντικό. Ναι, ωραία. Κύριε Ξιάρχο, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ για όσα σημαντικά μας είπατε. Το κοινό μας ενημερώθηκε. Όσοι έχουν το πρόβλημα, ορίστε ο γιατρός, μπορείτε να τον βρείτε. Και θα είστε τυχεροί που μεταφέρουμε και αυτές τις νέες τεχνολογίες, ας πούμε, που τις ξέρουμε. Και να μην φοβούνται το γιατρό πια. Δεν το ήξερα ότι υπήρχε αυτή η μέθοδος. Ίσως γιατί δεν ενδιαφέρθηκα, γιατί δεν έχω αιμορροϊδοπάθεια, ας πούμε, εντάξει. Σας ευχαριστώ και πάλι που ήρθατε. Και εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Πάμε σε ένα μικρό διαφημιστικό και σε λίγο θα είμαστε και πάλι μαζί.